δημοτικές εκλογές, περιφερειακές εκλογές, πεδίο δόξης λαμπρών για χιλιάδες συμπολίτες μας. Ανάμεσα στα πολλά άλλα, μου έχουν μείνει δύο φράσεις που ξεστομίζουν υποψήφιοι και αμφιβάλλω εάν γνωρίζουν τι πραγματικά σημαίνουν οι φράσεις αυτές. Φράση πρώτη, η αγάπη για την πόλη. Φράση δεύτερη, για την πόλη που μας αξίζει. Ερώτηση προς κάθε υποψήφιο. Σήμερα, στα μεγάλα αστικά κέντρα, που αποτελούνται από πολλές μικρότερες πόλεις, δήμους, τι σημαίνει πόλη, τι σημαίνει δήμος? Υπάρχουν όρια, και όταν λέω όρια δεν εννοώ σηματοπλέγματα, όρια εννοώ που προκύπτουν, που απορρέουν από την ιστορικότητα του χώρου, από το ιστορικό βάθος του χώρου, από τον πολιτισμό, όπως έχει εξελιχθεί, από την οικονομική δραστηριότητα, ακόμα και από το φυσικό τοπίο. Υπάρχουν αυτά τα όρια. Για ποια πόλη μιλάνε? Την πόλη που μας αξίζει. Ούτε και αυτό είναι κατανοητό. Τι σημαίνει πόλη που μας αξίζει? Η πόλη που μας αξίζει θα πρέπει να είναι ένα περιβάλλον ισορροπημένο, διευθετημένο περιβαλλοντικά, οικολογικά, μια πόλη που διασφαλίζει τις καλύτερες δυνατές συνθήκες δημόσιας υγιεινής και διαβίωσης και επιβίωσης των κατοίκων. Υπάρχουν πόλεις σήμερα όπως νομίζουμε εμείς ότι υπάρχουν? Προφανώς και όχι. Άρα λοιπόν αυτοί οι υποψήφοι, που δεν είναι καθόλου λίγοι, είναι πάρα πολλοί, είτε δεν κατανοούν τι λένε, ή κι αν ακόμα κατανοούν, ποντάρουν στη συναισθηματική σχέση που μπορεί να έχει ο πολίτης, ο ψηφοφόρος, με το χώρο στον οποίο ζει. Όμως, όσο περνάνε οι μέρες, γίνονται λιγότερο πιστικοί.